Γεια σας φίλοι μου, σήμερα πρώτοι σας παρουσιάζουμε το Nightcore NWL30, ο οποίος είναι ένας φορητός προβολέας σχεδιασμένος για επαγγελματική χρήση σε εργοτάξια, τεχνικές εργασίες και κάθε χώρο με ανεπαρκή φωτισμό. Συνδυάζει ισχυρό φως, πρακτικότητα και αντοχή, καθιστώντας τον ιδανικό για ηλεκτρολόγους, τεχνίτες και εργολάβους. Διαθέτει φωτεινότητα έως και 3.000 lumens, χάρη σε 14 LED υψηλής απόδοσης, με δυνατότητα κάλυψης έως και 120 μέτρα. Υποστηρίζει αδιαβάθμιτη φωτεινότητα από τα 50 έως τα 3.000 lumens και αδιαβάθμιτη ρύθμιση θερμοκρασίας από ψυχρό σε θερμό φως. Διαθέτει επίσης κόκκινο φωτισμό και μπίκον. Την επαναφορτιζόμενη μπαταρία των 18.000 mAh θα την φορτίσετε μέσω της θύρας USB Type-C σε μόλις 3,5 ώρες. Προσφέρει αυτονομία έως και 16 ημέρες, ενώ μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως powerbank. Διαθέτει μαγνητική βάση καθώς και οπί βίδας για τρίποδα για να μπορείτε πρακτικώς να τον τοποθετήσετε παντού και με ασφάλεια. Ο NWL30 είναι επίσης αδιάβροχος και ανθεκτικός σε πτώσεις, ενώ διαθέτει φωτισμό 360 μοιρών. Και δεν τελειώσαμε. Στο πίσω μέρος διαθέτει ηλεκτρονικό αποθητή κουνουπιών που δέχεται κοινές ταμπλέτες και προσφέρει επιπλέον άνεση κατά την εργασία σε εξωτερικούς χώρους το καλοκαίρි. Θα τον βρείτε διαθέσιμο στο κατάστημά μας στη Λάρισα, Λαγού 3 απέναντι από το Στρατιωτικό Νοσοκομείο και διαδικτυακά στο www.armydepot.gr.